Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Γλειοσπόριο της ελιάς. Το γλειοσπόριο αποτελεί μία από τις σημαντικότερες ασθένειες της ελιάς, καθώς μπορεί να προκαλέσει μεγάλη ποιοτική υποβάθμιση στον ελαιόκαρπο και στο παραγόμενο ελαιόλαδο, σε ποσοστό που φτάνει έως και το 100%. Στην Ελλάδα, οι περιοχές που έχουν μεγαλύτερα προβλήματα από την ασθένεια είναι κυρίως περιοχές της Δυτικής Ελλάδας, της Κεντρικής και της Βόρειας. Ενώ το 2019 είχαμε για πρώτη φορά σοβαρές ζημιές και στην Κρήτη. Η ασθένεια αναπτύσσεται σε θερμοκρασίες 10 με 25 βαθμούς Κελσίου και συνθήκες υψηλής υγρασίας. Μπορεί να μολύνει με απευθείας διάτρηση ή είσοδο από πληγές. Ο μύκητας διαχυμάζει σε προσβεβλημένους καρπούς της προηγούμενης χρονιάς που έχουν πέσει στο έδαφος ή έχουν μείνει πάνω στο δέντρο. Οι μολύνσεις γίνονται την άνοιξη που επικρατούν ευνοϊκές συνθήκες όπου το μόλυσμα μεταφέρεται στα άνθη με τη βοήθεια του νερού και του αέρα. Το καλοκαίρι συνήθως, επειδή δεν επικρατούν ευνοϊκές συνθήκες, ο μύκητας βρίσκεται σε λανθάνουσα μορφή μέχρι να χτυπήσει τους καρπούς στο φθινόπωρο που έχουν αρχίσει να ωριμάζουν με καταστροφικές συνέπειες. Προσβολές από δάκο αλλά και συνθήκες κακού αερισμού των δέντρων όπως πυκνές φυτεύσεις ευνοούν σε μεγάλο βαθμό την ασθένεια. Δυστυχώς, το γλειοσπόριο είναι ένας αόρατος εχθρός της καλλιέργειας, καθώς σπάνια εμφανίζει συμπτώματα σε φύλλα και άνθη, χτυπώντας τα δέντρα στο τέλος της καλλιεργητικής περίοδου, όπου πλέον είναι δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Τα συμπτώματα που εμφανίζουν οι καρποί είναι αρχικά μία καστανοερυθρή κοιλίδα, η οποία σιγά σιγά εξαπλώνεται σε ολόκληρο τον καρπό, με τους ιστούς της να βυθίζονται και να ρητιδώνονται. Οι προσβεβλημένοι καρποί είτε πέφτουν στο έδαφος και υφίστανται πλήρη σύψη, είτε παραμένουν στο δέντρο, συρρυκνώνονται και μουμιοποιούνται. Στα άνθη τα συμπτώματα είναι καστανοκεραμιδοί μεταχρωματισμοί και ξύρανση, τα οποία είναι σπάνια ορατά. Η προσβολή στο στάδιο ανθοφορίας όμως είναι η πιο κρίσιμη όσον αφορά την αντιμετώπιση του μύκητα, διότι τα όπλα φυτοπροστασίας που έχουμε διαθέσιμα έχουν έγκριση εφαρμογών μέχρι και την άνθηση, σε αντίθεση με άλλες χώρες που έχουν πιο παρατεταμένη εφαρμογή. Τα προληπτικά μέτρα αντιμετώπισης της ασθένειας παίζουν σημαντικό ρόλο, όπως η αποφυγή πυκνών φυτεύσεων, ειδικά σε περιοχές με ιστορικό και ευνοϊκό κλίμα, και ο καλός αερισμός των δέντρων, ο οποίος επιτυχάνεται με τα σωστά κλαδέματα. Απομάκρυνση προσβεβλημένων καρπών από το έδαφος και τα δέντρα τους χειμερινούς μήνες μετά τη συγκομιδή περιορίζει σημαντικά το μόλυσμα. Και φυσικά η πρώιμη συγκομιδή πριν ακόμη αναπτυχθούν υψηλές υγρασίες και προσβολές των καρπών. Πριν αναφερθούμε στην καταπολέμηση της ασθένειας, θα θέλαμε να αφήσετε το σχόλιο σας στο βίντεο και να μας γράψετε πώς καταπολεμάτε εσείς την ασθένεια και με τι ποσοστό επιτυχίας. Όσον αφορά λοιπόν την καταπολέμηση της ασθένειας, προληπτικοί ψεκασμοί με χαλκούχα συσκευάσματα την κρίσιμη περίοδο του φθινοπόρου και προανθικά έχουν κάποια αποτελέσματα, με τους προανθικούς ψεκασμούς να είναι αρκετά πιο αποτελεσματικοί. Θέλουν όμως μεγάλη προσοχή στις δοσολογίες. Πάμε πάντα με μικρές δόσεις και όχι με δοσολογίες που βάζουμε μετά τη συγκομιδή το χειμώνα. Επίσης, ο τελευταίος ψεκασμός πρέπει να απέχει τουλάχιστον 25 μέρες από τη συγκομιδή. Η χημική αντιμετώπιση, όπως είπαμε, πρέπει να γίνει κυρίως προανθικά. Η αζοξιστροπίνη με την διφενοκοναζόλη είναι μείγμα που αποτελεί μια αποτελεσματική λύση για έναν προανθικό ψεκασμό που χρησιμοποιείται και στο εξωτερικό σε χώρες με σοβαρά προβλήματα. Η πυρακλοστρομπίνη με 1 έως 2 ανοιξιάτικες εφαρμογές, ενώ μας δίνει περιθώριο μέχρι και την καρπόδεση έως ο καρπός να αναπτύξει το 10% του μεγέθους του, και οι ντοντίνες για 1 με 2 εφαρμογές από την έναρξη της βλάστησης μέχρι και το τέλος της άνθησης, ενώ μας δίνει και τη δυνατότητα για φθινοπορεινό ψεκασμό. Μπορεί να συνδυαστεί αποτελεσματικά σε πρόγραμμα αποφυγής ανθεκτικότητας, καθώς ο μύκητας μπορεί να αναπτύξει εύκολα ανθεκτικότητα στις
στρομπιλουρίνες που προαναφέραμε. Σε χώρες του εξωτερικού ενδεχομένως να πάρει έγκριση και το τριφροξιστρομπίν μαζί με το φλουοπιράμ που ερευνάται σαν αποτελεσματικό μέσο σε δοκιμαστικές που κάνει η Horto Innovation στην Αυστραλία. Μικητοκτόνα ομάδα δράσης 3μη όπως Μακοζέπ, τέλος στην Ελλάδα όπως τα γνωρίζετε. Κατά παρέκκληση άδεια το 2019 είχε πάρει και ο Βάγγελος Σουπτήλης, ο οποίος αποτελεί βιολογικό σκεύασμα και μπορούσε να χρησιμοποιηθεί αρκετές φορές μέχρι και την πλήρη ορίμανση. Δεν έγιναν όμως σοβαρές εφαρμογές για να δούμε την αποτελεσματικότητά του. Εναλλακτικοί τρόποι αντιμετώπισης με βάση τη θρέψη είναι οι διαφυλικές εφαρμογές με σκευάσματα ασβεστίου, τα οποία μειώνουν τη διαπερατότητα των μυκήτων από τα κυταρικά τυχώματα των καρπών και σε συνδυασμό με μια καλή δακοκτονία, δηλαδή αν έχουμε καθαρούς καρπούς χωρίς πληγές και ανοίγματα, μπορούν να προστατεύσουν τα δέντρα σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Συνοψίζοντας, το γλυοσπόριο αποτελεί έναν αόρατο εχθρό που όταν χτυπήσει τους καρπούς είναι πολύ δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Άρα πάμε σε προανθικές εφαρμογές για να μην αντιμετωπίσουμε πρόβλημα το φθινόπωρο κοντά στη συγκομιδή. Για τυχόν απορίες, αφήστε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πολύ!